Τι λέει, φίλε. Μια πεταλούδα στην πανιέρα μου. Τυγμένο πόδι. Λοιπόν, you actual size. Είναι λίγο πιο μικρή. Αλλά μπορείς να αλλάξεις και το ζώο. Θα πω να ενώ σε ρωσπίτι. Λοιπόν, τι θέλω να δείξω. Να δείξω ότι μπορείς να βάλεις στο Google, πως κάνοντας μια αναζήτηση και λες view in 3D, view in your space, κάνεις μια έτσι να βρει πού να το βάλεις στην πανιέρα. Και βάλει ένα. Με πατάς πάνω στο ξηράφια μου, ρεβλάκα. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σου. Είναι διάφορος ακόμα. Ένα στο σπίτι. Actual size. Ένα τόσο μικρό λίστα, κάτω κάτω. Μη φοβάστε. Εκεί στην πανιέρα. Ναι, και εδώ μπορείς να ψάξεις να βάλεις οτιδήποτε. Δηλαδή, αν κάνεις απλώς μια αναζήτηση στο Google, αυτό είναι ένα παγ. Κάτσε πριν. Τι ζώο θες, κορί μου. Ό,τι ζώο θέλεις, θα σου το φέρω. Όλο λέει θέλω. Α, τι χαριτωμένο πάντα. Γεια σου πάντα. Λοιπόν, βλέπετε, έχει πάρα πολλές χρήσεις αυτό εδώ πέρα. Μπορείς να γλιτώσεις και να το αγοράσεις σκύλο ή γάτα. Επίσης, άμα γαβγίζουν όλα τα σκυλιά στη γειτονιά, θα σου αγοράσεις ένα άλλο σκύλο. Α, ένα ροτβάιλερ. Κάτσε πάνω με ένα ροτβάιλερ. Εδώ. Να βρούμε το βάλουμε. Ωου, ωου, κάτσε. Συγγνώμη, φίλε. Ναι, εντάξει. Α, είναι και φιλικό αυτό. Να κλείσω με ένα παράδειγμα από την προηγούμενη Κυριακή, όπου πετύχαμε ένα ελάφι στην Πάρνηθα από κοντά. Οπότε έβαλα αυτό ακριβώς το εργαλείο. Ήτανε δίπλα το ψεύτικο ελάφι με το αληθινό. Και μάλιστα το αληθινό γυρνούσε από τον ήχο που έκανε το ψεύτικο. Άμα δεν έχεις Google, φίλε, τι πας.